γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε το πιο νόστιμο και γρήγορο cheesecake. Έτσι, δροσερό γλυκάκι, καλοκαιρινό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε το cheesecake, ένα γλυκό το οποίο δεν χρειάζεται ούτε ψήσιμο ούτε βράσιμο. Εδώ έχω 250 γραμμάρια μπισκότα τύπου digestive, μία συσκευασία δηλαδή. Θα τα βάλουμε σε ένα μπολ. Θα τα πολτοποιήσουμε. Πολύ εύκολο γλυκό και σίγουρα πεντανόστιμο. Λοιπόν, σε ένα μπολ θα το βάλουμε. Θα προσθέσουμε βούτυρο ή μαργαρίνη. Ανακατεύουμε. Το βούτυρο που έβαλα είναι 140 γραμμάρια. Ρίχνουμε σε μία φόρμα 20 ή 23, ό,τι έχετε, σε ένα ταψάκι. Διορθώνουμε λιγάκι να πάει το μείγμα μας παντού και πιέζουμε συγχρόνως. Και αφού το βάλαμε, πάμε τώρα να το βάλουμε στο ψυγείο για 10 λεπτά να κρυώσει λιγάκι και να συνεχίσουμε εμείς με την υπόλοιπη συνταγή. Πάμε τώρα να φτιάξουμε την κρέμα μας. Εδώ έχω 300 γραμμάρια κρέμα τυρί. Θα βάλω 130 γραμμάρια άχνη ζάχαρη. Θα λιώσω λιγάκι, πρώτα με τη σπάτουλα. Θα βάλω 2 βανίλιες. Θα ανακατέψουμε λίγο. Ωραία. Αφού ανακατέψαμε, πάμε τώρα να βάλουμε 600 γραμμάρια κρέμα γάλακτος. Μπορείτε να βάλετε και φυτική, εγώ έχω βάλει ζωική. Έτσι, 600 γραμμάρια είναι. Στην αρχή να ανακατέψουμε λιγάκι, να ενσωματωθεί το τυρί με την κρέμα και πάμε τώρα λίγο πιο δυνατά. Μόλις αρχίζει και πίζει, θα μαζέψουμε λίγο από το μπολ μας. Έτσι. Και θα συνεχίσουμε το χτύπημα για άλλο 1 λεπτό. Έτσι. Θέλουμε να σφίξει η κρέμα μας για να μπορέσει να σταθεί. Ωραία. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Κοιτάξτε τι ωραία κρεμούλα έχει γίνει, φανταστική. Έχουμε βγάλει από το ψυγείο το μπισκότο μας που έχει ήδη κρυώσει. Μπορείτε να βάλετε ξύσμα πορτοκάλι στην κρέμα. Μπορείτε να βάλετε ξύσμα λεμόνι, έτσι. Δηλαδή να μην το αφήσετε βανίλια, να το κάνετε, να το πάτε και ακόμα λίγο πιο πέρα, αν σας αρέσουν αυτές οι γεύσεις. Εγώ θα το αφήσω βανίλια. Πάμε να στρώσουμε τώρα σιγά σιγά
Λοιπόν, και αφού στρώσαμε, πάμε να το βάλουμε στο ψυγείο. Να σφίξει λιγάκι η κρέμα μας, έτσι, για να συνεχίσουμε να βάλουμε τη μαρμελάδα που θέλουμε ή το γλυκό του κουταλιού. Εγώ έχω αποφασίσει σήμερα να βάλω μύρτιλο. Λοιπόν, πάω για ψυγείο. Και αφού αφήσαμε και κρύωσε το cheesecake μας, πάμε σιγά σιγά να βάλουμε γλυκό του κουταλιού. Εγώ έχω σήμερα επιλέξει να βάλω μύρτιλο, το οποίο είναι και χωρίς ζάχαρη. Μου το έστειλε δωράκι η κυρία Χρύσα Ελευθεριάδου. Οπότε είναι ένα γλυκό και χωρίς τύψεις, έτσι, μόνο με 130 γραμμάρια ζάχαρη. Ωραία. Λοιπόν, θα το απλώσουμε τώρα να πάει παντού, με προσεκτικές κινήσεις. Και το γλυκό μας είναι έτοιμο. Θα το βάλετε στο ψυγείο σας, τουλάχιστον για 2 με 3 ώρες, για να μπορέσει να σταθεί, έτσι, και θα σερβίρετε. Έτοιμο, θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Αυτό θα πάει παντού τώρα σε λιγάκι, ξέρετε, σιγά σιγά απλώνει. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!